να μετράτε και με τις ευθύνες του και με την ιστορία. Εγώ δεν βάζω ούτε το μαχαίρι στο λαιμό σε κανέναν, ούτε μπορώ να αναγκάσω κανέναν να κάνει κάτι που δεν θέλει. Αλλά με βάση αυτά τα δεδομένα ο καθένας τοποθετείται. Απλά ένα πράγμα θα σας πω. Μετά από 5 μήνες που πήρα αποφάσεις που πιστεύω ότι κανένας άλλος δεν θα μπορούσε να πάρει τόσο εύκολα. Πολύ δύσκολα. Δύσκολες αποφάσεις, κρίσιμες αποφάσεις, που το πάλεψα όσο κανείς. Δεν θα επιτρέψω σε κανέναν να θέσει θήτημα του αν η επιλογή μου είναι επιλογή που σέβεται την ηθική και τις αξίες της αριστεράς και την ηθική και τις αξίες της συλλογικής συνείδησης του ελληνικού λαού και του λαϊκού κινήματος. Σε κανέναν. Άρα. Από εκεί και πέρα, ο καθένας θα κριθεί με βάση τις επιλογές του. Θα προχωρήσετε σε διαγραφές με βάση τις επιλογές του και απέναντι στα εναλλακτικά σχέδια. Η ασφάλεια της ιδεολογικής καθαρότητας σε στιγμές κρίσης δεν υπάρχει. Όποιος πιστεύει ότι πρέπει να κάθεται στην καρέκλα και να θρέφει τις δάφνες της ιδεολογικής καθαρότητας, πρέπει να λάβει την ευθύνη και απέναντι στον ελληνικό λαό και απέναντι στην ιστορία. Άρα θα πάτε σε διαγραφές, Πρωθυπουργέ, εάν χρειαστεί. Δεν είναι αυτό στην κουλτούρα του δικού μας κόμματος, ούτε στη δικιά μου κουλτούρα. Στην κουλτούρα του δικού μας κόμματος και στη δικιά μου κουλτούρα είναι ο διάλογος, είναι η συζήτηση, είναι οι πολιτικές αποφάσεις και τα συλλογικά όργανα. Το δικό μας καταστατικό της κοινωνικής ομάδας δεν προβλέπει ότι ο πρόεδρος διαγράφει. Υπάρχουν όργανα που το κάνουν αυτό. Αλλά είναι μακριά από μένα αυτή η κουλτούρα.